Σας παιδιά, εδώ Δημητρής, Ραφαλάκης, από το YouTube. Εδώ πέρα παίζουμε FC. Θέλουμε να πάμε εδώ πέρα στο VS Attack. Θέλουμε να ανεβούμε πάρα πολύ. Περιμένετε λίγο να κλείσω τον ήχο. Θέλουμε να ανεβούμε εδώ πέρα, να πάμε World Class, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να το ανεβάσουμε, και πάμε να το δούμε πώς γίνεται. Πάμε βασικά να το κάνουμε. Αλλά περιμένετε, γιατί έτυχα έναν 100. Να ξέρετε ότι η ομάδα μου δεν είναι τόσο καλή. Έχω Ιντερνετ και τώρα να την πάρω 100 μπροστά σας εδώ πέρα. Να, τώρα παίρνουμε 96. Ναι, και τις τέτοιους. Ναι παιδιά, πήγαμε 100 μπροστά σας εδώ. Εδώ μπροστά σας πήγαμε 100. Good. Okay, πάμε να το σπάσουμε, να πάμε εδώ πέρα να δείτε λίγο. Δεν το έχω ανεβάσει καθόλου τόση ώρα, παίζω, έχω πάει gold απλά. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ το έχω σπάσει σήμερα. Το κατέβασα πριν 2 μέρες και το κάνει πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Okay, πάμε λίγο να πάμε ρε φίλε να ανεβαστούμε. Πάμε, με τι θα μας βάλει. Ελπίζω να μην μας βάλει με δύσκολους, γιατί κάποιοι πριν που δεν είχα βίντεο μας έβαζε με πάρα πολύ δύσκολους. Δηλαδή με έβαζε με 108, με 110, με τέτοιους με έβαζε. Παιδιά, δεν έχω σήμα, πείτε το μου, ή αν λαγκάρει γενικά. Αν δεν ξέρετε τι είναι το VS Attack, να σας πω, είναι ένα παιχνίδι που είσαι μόνος σου, παίζεις με 3 άτομα, όχι 3 άτομα, εννοώ 3 παίχτες στο ποδόσφαιρο, και απλά βάζεις goals, και όποιος βάζει τα πιο πολλά goals, είναι πάρα πολύ εύκολο να βάλεις goal. Δηλαδή έχω βάλει ήδη 2 goal, μπορώ να βάλω και 10 αν θέλετε. Και όσοι ξέρετε από FC, πείτε μου, βασικά στείλτε μου, γιατί και θα σας βάλω κάπου το TikTok μου. Τώρα θα παιχτεί το TikTok μου εκεί πάνω εκεί που γράφει το score, θα παιχτεί το TikTok μου. Να πάτε να κάνετε και εκεί follow. Όσοι καταφάω καλά, δεν πειράζει. Δεν έχω βάλει ακόμα goal. Έλα, φάτε τώρα. Όπα ρε. Επιτέλους παιδιά, βάλαμε ένα goal. Εγώ νομίζω ότι πήγαινε πολύ και έπαιζα. Παιδιά, αν δεν ξέρω. Όπα, το έχασα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πείτε μου παιδιά, όσοι ξέρετε από FC, πείτε μου πώς μπορώ να κάνω φίλος, επειδή δεν ξέρω. Αλλά και παίζω πάρα πολύ καλά παιδιά, το έχω εξασπίσει πάρα πολύ. Να σου πω που με τον νίκησα τώρα αυτόν. Μπορεί παιδιά το βίντεο να είναι πάρα πολύ μικρό, να το ξέρετε. Και είναι πολύ μικρό, μπορεί να παίξουμε και ένα κανονικό. Να παίξουμε ένα κανονικό από τέτοιο, στο άλλο mode. Για να βγει λίγο περισσότερο το βίντεο, ή αλλιώς αν χάνω. Δηλαδή ας πούμε τώρα, πες να με έχει βάλει και με κακό. Όχι, να είδατε, με έβαλε με 108. Τώρα αυτός μπορεί να με νικήσει, ας πούμε. Βασικά θα με νικήσει μάλλον, γιατί είναι πολύ καλός. Ναι, παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, επειδή ο τερματοφύλακας είναι πολύ έξυπνος σε κάποιους. Να, ας πούμε, ήδη μου βάλε ένα το είδατε. Να, τώρα κι εγώ έκανα βλάκια τώρα εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Nope. Εγώ κάνει πολλές βλακίες, φίλε. Βάλτε επιτέλους, πω, φίλε, αυτός τα πιάνει όλα, παιδί. Offside είμαι κιόλας, εγώ. Παιδιά, πείτε μου στο TikTok, γιατί τώρα στο YouTube δεν έχουμε σχόλια. Δεν ξέρω γιατί δεν έχουμε σχόλια. Αλλά πείτε μου στο TikTok πώς
Πόσο rank είστε στο VS Attack και στο κανονικό γενικά? Να δω πόσο καλή είστε και αν θέλετε να παίζουμε και ένα V1. Ναι, ας πούμε τώρα αυτός με 19-5. Τι έκανα? Δεν ξέρω, κάνω βλακίες κάποιες φορές και ήταν χώναμε. Τώρα δεν έχω λογδεί. Απλά ξέρω ότι θα χάσω. Να, το είδατε δηλαδή. Έχει πάρα πολύ καλή άμυνα τώρα αυτός. Να το βλέπετε, πιάνει όλα. Να το βλέπετε, έχει πάντα καλή θέση ο τερματοφύλακας. Να, τώρα ας πούμε έχασα. Δεν έχασα αυτή, έχασα απλά. Να παίρνει και άλλα δύο. Παίρνει και άλλα, κι άλλο ένα παίρνω, εντάξει, πειράζει. Μετά θέλω μία νίκη ρε παιδιά, μία νίκη για να πάμε τέτοιο. Νομίζω το έχω λίγο κάψει. Αν ακούτε κάτι, είναι επειδή έχω ανοιχτό το παράθυρο και έχει πάρα πολύ αέρα. Γι' αυτό πείτε μου. Μην μου πείτε αν ακούγεται, ξέρω να το δω. Ναι. Να το σας πούμε μπορεί να το νικήσω. Δεν ξέρω να σας το πω απλά. Και αν ακούγομαι λίγο χάλια είναι επειδή είναι τα πρώτα μου βίντεο και δεν μπορώ να ελέγξω τον ήχο τόσο, αλλά θα κάνω πολύ μοντάζ, δηλαδή στο προηγούμενο ακούγόμουν χάλια και έκανα μοντάζ και ακούγόμουν λίγο καλύτερα, γιατί η φωνή μου έχω ένα πρόβλημα από μικρός και είμαι βραχνιός και μπορεί το μικρόφωνο να μην με παίρνει καλά και ακούγομαι σαν κορίτσι. Αυτό είναι αλήθεια παιδιά, μην με κοροϊδεύετε. Να, ας πούμε τώρα αυτός έβαλε ένα όπως έκανα και εγώ πριν. Τόσο έλειξε και το σκορ πριν. Είναι σαν να παίζω εγώ με αυτό να είμαι εγώ 108 και αυτός να είναι το 100 που ήμουν εγώ πριν. Αυτό είναι. Πρέπει να το κάνουμε και ένα καλό πράγμα. Βαριέμαι. Έλα, good luck. Bro. Έλα να το βάλουμε και από εδώ ένα στάκι. Όπα, το σκότωσα. Αλλά να ξέρετε ότι το είδατε, αυτό είναι λίγο πρόβλημα γιατί το κακό του είναι ότι βάζει μποτάκια. Τα μποτάκια μπορεί να σου κάνουν μαχίες. Να, πήγα ας πούμε, τώρα το βίντεο είναι 8 λεπτά. Πήγα πω ναι ρε φίλε. Ναι ρε παιδιά, ναι πήγαμε επιτέλους. Όχι, όχι καλή. Ναι ρε παιδιά, πήγαμε επιτέλους. Εγώ λέω να το κλείσω εδώ. Ναι παιδιά, θα το κλείσω εδώ. Να πάμε εδώ να κάνουμε. Να πάμε παιδιά, ποιο θέλω να ανεβάσω. Θα ανεβάσω αυτόν που είναι πολύ καλός. Γενικά. Αυτό πες και Redbook. Redbook είναι θέση αυτό. Παίζει CM. Εντάξει, δεν πειράζει. Μας βοηθάει. Βάζουμε τώρα εδώ τον Σεράνο. Σε αυτόν. Μπαμ. Και τώρα αυτός είναι πράσινος. Ναι, και δεν είναι και 99. Οπότε παιδιά το κλείνω εδώ. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο που θα είναι παιδιά πολύ σύντομα. Να το ξέρετε αυτό. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.